Καλησπέρα και πάλι. Σήμερα θα δείξουμε πως μπορούμε να κατεβάσουμε ένα προγραμματάκι το οποίο είναι νομιμότατο στα Windows 8 και μπορείς να τραβήξεις βίντεο την οθόνη σου. Καταρχάς, το πρώτο πράγμα που θέλουμε είναι να ανοίξουμε τον browser μας, όπως βλέπετε, και να πληκτρολογήσουμε WinRAR. Είναι ένα πρόγραμμα, εδώ στο πρώτο που θα μας βγάλει, θα κατέβουμε. Θα ψάξουμε εδώ Greek. Το Greek το πρόγραμμα, το ελληνικό. Έχει 32 bit και 64 bit. Τώρα για να δούμε σε Windows και Windows 7 θα σας μιλήσει τώρα, για να δούμε πόσα bit είναι ο υπολογιστής μας. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να πάμε εδώ που λέει υπολογιστής μας, να πατήσουμε δεξί κλικ και να πατήσουμε properties ή ιδιότητες, άμα το έχουμε στα ελληνικά. Και εδώ σου λέει ακριβώς πόσα bit είναι ο υπολογιστής σου. Εμένα είναι 64 και οι περισσότεροι είναι 64, και επιλέγουμε ανάλογα σε ό,τι από τα δύο θέλουμε. Το κατεβάζουμε, γίνεται αποθήκευση αρχείου εδώ, κάνετε εγκατάσταση, είναι πολύ γρήγορη η εγκατάσταση και έχετε αυτό το πρόγραμμα για να μπορείτε να αποσυμπιέζετε φακέλους, το WinRAR. Τώρα το πρόγραμμα είναι, θα πάμε στο browser ξανά και θα πατήσουμε Open Broadcaster Software. Εδώ είμαστε ακριβώς εδώ και δεν θα μπούμε στο link εδώ που μας δίνει το πρώτο, θα πατήσουμε εδώ download. Και τώρα προσοχή, δεν θα πατήσουμε πάλι download για να μας κατεβάσει το beta, θα πάμε εδώ που λέει binaries, θα πατήσουμε, θα περιμένουμε να γίνει το download αυτόματα. Το download ξεκινάει, πατάμε άνοιγμα με WinRAR, κατεβαίνοντας στο zip φάκελος, θα μας ανοίξει αυτόματα. Και τώρα εδώ κοιτάμε ξανά πόσα bit είναι για να είμαστε σίγουροι ο υπολογιστής μας. Είμαστε 64, κάνουμε μία αποσυμπίεση στην επιφάνεια εργασίας και βγαίνουμε κάπως έτσι και έχουμε εδώ όλες τις επιλογές μας. Και αυτό που θέλουμε για να κάνουμε την εγγραφή είναι αυτό το application, το OBS. Ανοίγοντας το αυτό θα μου ανοίξει αυτό εδώ το παράθυρο. Βλέπετε εμένα πως είναι η οθόνη, διότι ήδη κάνω εγγραφή. Η οθόνη εδώ θα γίνει ως εξής. Για να καταφέρετε κι εσείς να κάνετε μία εγγραφή, θα πατήσετε εδώ που λέει πηγές, δεξί κλικ, προσθήκη, θα πάτε εδώ που λέει καταγραφή οθόνης. Μετά έχετε ως εξής ρυθμίσεις, θα πατάτε ρυθμίσεις αναμετάδοσης και θα επιλέξετε αρχείο εξόδου μόνο. Προσέξτε, μην το βάλετε στην απευθείας ροή, αρχείο εξόδου μόνο. Από εκεί και πέρα κάνουμε την αναζήτησή μας που θέλουμε να τα αποθηκεύσουμε, δίνουμε ένα βίντεο, ένα όνομα συγγνώμη, και αυτό το όνομα θα αποθηκεύεται συνέχεια έτσι. Εγώ αυτό που κάνω είναι έχω δώσει ένα όνομα και μετά πάω και τα αλλάζω μέσα, βλέπω ποιο βιντεάκι είναι ποιο στο φάκελό μου εκείνα και κάνω αυτό και αλλάζω το όνομα. Έτσι μπορείτε και εσείς. Είναι πολύ απλό. Είναι πολύ απλό και νομιμότατο. Αυτό ήτανε. Κάντε και άμα θέλετε μια εγγραφή στο κανάλι, θα ακολουθήσω και άλλα βίντεο. Πάλι τα link βέβαια είναι από κάτω σε περιγραφή. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.